Μεριμνώντας για την υγεία των πιο ευπαθών ομάδων και με σταθερή παρέμβαση στο πλευρό των πιο απομακρυσμένων περιοχών στην Ελλάδα, οι γιατροί του κόσμου με παιδίατρο και διοικητικούς επισκέφθηκαν τον Δήμο Νέστου και πιο συγκεκριμένα το Δημοτικό Διαμέρισμα Χρυσοχωρίου με σκοπό τον εμβολιασμό παιδιών άπορων οικογενειών. Ο Δήμος Νέστου μπαίνει μπροστά με διάφορες δράσεις. Ένα μεγάλο κομμάτι των δράσεων αυτών εκτελείται και συντονίζεται από το νομικό πρόσωπο Ευνηστία, στο οποίο ανήκουν το παλιό ΙΑΚ που τώρα είναι ενταγμένο στο κέντρο κοινότητας. Οπότε υπάρχει μια συνεργασία με το προσωπικό του κέντρου κοινότητας και το δικό μας προσωπικό της Ευνηστίας και με όλες τις υπόλοιπες δράσεις που κάνουμε που έχουν να κάνουν με τις ευπαθείς κοινωνικές ομάδες. Σήμερα συγκεκριμένα η δράση αυτή εστιάζεται στους εμβολιασμούς, που είναι ένα κομμάτι με το οποίο ασχολείται ο Δήμος Νέστου αρκετά χρόνια. Αυτό τυχαίνει να το γνωρίζω γιατί είμαι και της προηγούμενης διοίκησης, οπότε υπήρξε μια συνέχεια και εμείς συνεχίζουμε να το εφαρμόζουμε, πάντα σε συνεργασία με τους γιατρούς του κόσμου, και είναι το κομμάτι των εμβολιασμών που είναι ένα πολύ σημαντικό και βασικό κομμάτι στην ιατρική κάλυψη των παιδιών, των μικρών παιδιών. Είμαστε κοντά και σε παιδιά αμαία. Τον προηγούμενο μήνα ήμασταν κάθε εβδομάδα στο Ίδρυμα Χρονίων Παθήσεων στην Ελευθερούπολη. Κάνουμε παρεμβάσεις οντεντρικές στα παιδιά, στα άτομα μάλλον που φιλοξενούνται στο συγκεκριμένο ίδρυμα και στο ειδικό σχολείο στην Καρβάλιο, όπως και στο ειδικό γυμνάσιο. Είμαστε κοντά και στα ΑΜΕΑ, όπως σας είπα, και φυσικά κοντά στα παιδιά στο ΚΕΘΕΑ. Το ΚΕΘΕΑ φιλοξενεί παιδιά τα οποία είναι σε απεξάρτηση. Σε αυτά τα παιδιά επισκεπτόμασταν σχεδόν κάθε μήνα με αντιγρυπτικά εμβόλια το χειμώνα και το υπόλοιπο χρονικό διάστημα με εμβόλια κατά της υπατήτητος. Πέρυσι έγινε μία αίτηση από το Δροσερό να πάμε για εμβολιασμούς και με διάφορες ειδικότητες γιατρών. Ελπίζουμε να την πραγματοποιήσουμε φέτος, γιατί εκτός από τα παιδιά τα οποία εμβολιάστηκαν από την περιφέρεια στα σχολεία, υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά ανεμβολίαστα και χωρίς άμκα. Βασικά αυτό είναι τώρα το πρόβλημα, ότι πάρα πολλά παιδιά δεν έχουν άμκα, τα οποία χρειάζονται εμβόλια. Είναι μεγάλο το κόστος, κύριε Κομινέ. Μεγάλο το κόστος. Σαν καβάλα δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε και δεν νομίζω να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Με μια χορηγία η οποία πιστεύω να μας κάνει η περιφέρεια, νομίζω θα το καλύψουμε στο επόμενο χρονικό διάστημα. Οπότε η επόμενη δράση των επόμενων μηνών πιστεύω θα είναι προς το Δροσερό. Ερχόμαστε στο Χρυσοχώρι συχνά, είναι ειδικές συνθήκες εδώ και κυρίως τα χωριά του Νέστου είναι τα χωριά τα οποία έχουμε αναλάβει να εμβολιάζουμε. Έχει μεγάλους πληθυσμούς τοπικούς οι οποίοι δεν πηγαίνουν στα κέντρα υγείας, στα νοσοκομεία ή στους γιατρούς έξω για να εμβολιαστούν και να λαμβάνουμε εμείς αυτή την υποχρέωση. Ο ρόλος σήμερα των γιατρών του κόσμου ποιος είναι? Ο ρόλος τους είναι να έχουμε την υγεία. Καταρχάς πρέπει να πούμε ότι σε ένα ευνομούμενο κράτος δεν θα έπρεπε να υπάρχουμε. Έπρεπε το σύστημα υγείας να φροντίζει για όλες τις ανάγκες. Εφόσον έτυχε να μην μπορεί να φροντίσει για όλες τις κοινωνικές ομάδες το κράτος και λόγω η κρίση τα έχει επιτείνει τα θέματα αυτά όλα, τότε αναλαμβάνει η εθελουσία, πρωτοβουλία, εθελοντισμός κτλ. Προσφέρουμε και εμείς με τον δικό μας τον τρόπο στην τοπική κοινωνία, σε ευάλωτους πληθυσμούς που δεν έχουν πρόσβαση σε θέματα υγείας. Να πάμε λίγο στο παρελθόν. Πότε εντάχθηκατε στους γιατρούς του κόσμου? Εγώ εντάχθηκα το 2014. Είχα χρόνο ελεύθερο, έφυγα από την υπηρεσία και ήθελα να βοηθήσω στην τοπική κοινωνία. Παραμένετε ενεργή? Ναι, με κάποιο τρόπο. Πώς αισθάνεστε σήμερα? Είπαμε, αισθανόμαστε καλά γιατί νιώθουμε ότι προσφέρουμε, ότι είναι, και όταν προσφέρεις στον συνάνθρωπο αυτό όλος δημιουργεί μια ευχαρίστηση. Βοηθάμε στο έργο των γιατρών του κόσμου, είμαστε υπάλληλοι στο κέντρο κοινότητας Δήμου Νέστου, εργαζόμαστε αρκετά χρόνια με τους Ρωμά και προσπαθούμε να βοηθάμε πάντοτε για τις ανάγκες τις οποίες έχουν. Είμαι πολύ χαρούμενη που συνεργαζόμαστε με την κυρία Άννα, με τους γιατρούς του κόσμου και πραγματικά τους είμαι και εγώ ευγνώμων γιατί είμαι και εγώ Ρωμά και μας βοηθάνε σε αυτό το μεγάλο έργο που κάνουν. Όσο υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι, υπάρχουν και οι γιατροί του κόσμου. Μπράβο, ναι, έτσι ακριβώς υπάρχουν οι άνθρωποι αυτοί που βοηθάνε πάρα πολύ, μα πάρα πολύ